Καλησπέρα. Στο σύγχρονο κόσμο, πολλές φορές νιώθουμε ότι η ζωή μας είναι γεμάτη αναταραχή και ανησυχία. Διότι η συνεχής επιδίωξη της επιτυχίας, η ζήλια, οι εξωτερικές πιέσεις μας αποσυντονίζουν και μας απομακρύνουν από την αληθινή μας φύση. Ωστόσο, υπάρχουν διδάγματα που μας προσφέρουν και μας ανοίγουν τους ορίζοντες της πνευματικότητας και μας καλούν να κοιτάξουμε βαθύτερα. Σύμφωνα λοιπόν με την φιλοσοφία και την επιστήμη της ενσυνειδητότητας, οι σκέψεις μας συχνά αποσπώνται από το παρόν, βυθισμένες σε ανησυχίες για το μέλλον ή οδηγούμενες σε θύελλες του παρελθόντος. Η ανικανότητά μας να ζούμε το τώρα, η άγνοια των εσωτερικών μας αναγκών και οι θυσίες που κάνουμε για να ακολουθήσουμε τα κοινωνικά πρότυπα μας οδηγούν σε ένα φαύλο κύκλο απογοήτευσης. Η αλήθεια είναι ότι η γαλήνη και μια γαλήνια εσωτερική κατάσταση δεν βρίσκεται μόνο στην απομόνωση, αλλά μπορεί να αναδυθεί και μέσα από το χάος της καθημερινότητας και μπορώ να σας το πω αυτό βιωματικά τα τελευταία 12 χρόνια που τα ζω. Όταν αναπτύξουμε ανθεκτικότητα και καλλιεργήσουμε τις εσωτερικές μας δυνάμεις, μπορούμε να βρούμε την ισορροπία μέσα στη θύελλα. Βέβαια δεν θα έρθει αμέσως γιατί θέλει πρακτική. Η ικανότητά μας να επιμένουμε και να προσαρμοζόμαστε ακόμα και στις πιο πιεστικές στιγμές είναι το κλειδί για την ανακάλυψη της εσωτερικής γαλήνης. Είμαι ο Χρήστος Κουμαραδιός ή απλά μπορείς να με λες Body Pala, είμαι ολιστικός ψυχοθεραπευτής και δάσκαλος του Zen. Και αυτή τη στιγμή σε προσκαλώ και όλους σας να έρθετε εδώ να ανακαλύψουμε μαζί πώς η γαλήνη μπορεί να γίνει μέρος της καθημερινότητάς μας άνευ κατάστασης και προγράμματος, όπου δηλαδή και να είσαι, ό,τι και αν κάνεις. Και μόνο όταν αφήσουμε πίσω τις άσκοπες θυσίες και επιτρέψουμε στον εαυτό μας να ανθίσει μέσα στις προσκολήσεις, τότε μπορώ να βρω εσωτερική γαλήνη. Πάμε να δούμε λοιπόν 7 συμπεριφορές που χρειάζεται να σταματήσει κάποιος για να βρει εσωτερική γαλήνη. 1. Σταματήστε να σκέφτεστε υπερβολικά τα πάντα. Η υπερβολική σκέψη ή αλλιώς η ανάλυση των πραγμάτων σε υπερβολικό βαθμό μπορεί να μοιάζει αρχικά ως μια προσπάθεια να ελέγξουμε την κατάσταση γύρω μας. Ωστόσο, αυτή η συνήθεια συχνά οδηγεί σε παραλυτική αβεβαιότητα και άσκοπες ανησυχίες. Όταν υπερσκεφτόμαστε, τείνουμε να εκτιμούμε τα πάντα ως τεράστιες προκλήσεις ή προβλήματα. Γεγονός που μας κρατά προσκολλημένους στον φόβο και την ανασφάλεια. Αυτό που χρειαζόμαστε είναι να μάθουμε να απλοποιούμε τις σκέψεις μας, δηλαδή να γινόμαστε ενσυνείδητοι. Αντί να παγιδευόμαστε σε έναν ατελείωτο κύκλο με ερωτήσεις τι, πώς, αν, ίσως, μπορεί, μπορούμε να στραφούμε προς την αποδοχή της παρούσας στιγμής και να αφήσουμε πίσω μας τις συνεχείς αμφιβολίες. Με την αποδοχή και τη σοφία της υπομονής μπορούμε να αναγνωρίσουμε ότι πολλές από τις ανησυχίες μας είναι απλώς κατασκευές του νου και συχνά δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Μία αποτελεσματική στρατηγική είναι να συγκεντρωθείτε σε αυτό που μπορείτε να ελέγξετε αυτή τη στιγμή και μόνο, αντί να αφιερώνετε ενέργεια σε ερωτήματα που δεν έχουν απτές απαντήσεις. Για παράδειγμα, όταν μία σκέψη σας κατακλείσει με ανησυχίες, αναρωτηθείτε πώς μπορώ να ενεργήσω τώρα ή τι είναι το επόμενο βήμα που μπορώ να κάνω. Αυτή η μετάβαση από την υπερβολική σκέψη στην επίγνωση της στιγμής θα σας επιτρέψει να ανακτήσετε τον έλεγχο της σκέψης σας και τελικά να επιτύχετε μια εσωτερική γαλήνη που δεν εξαρτάται από τις εξωτερικές περιστάσεις. 2. Σταματήστε να κρατάτε κακίες. Η ικανότητα να αφήνουμε πίσω μας τις κακίες είναι καθοριστική για την επίτευξη της εσωτερικής γαλήνης. Όταν κρατάμε κακίες, εγκλωβιζόμαστε σε ένα συναισθηματικό βάρος και μας αναγκάζει να αναπολούμε τις αρνητικές εμπειρίες και τις πληγές από το παρελθόν.
Αυτή η μνησικακία δεν βλάπτει μόνο τη σχέση μας με τους άλλους, αλλά πάνω απ' όλα εμποδίζει την προσωπική μας εξέλιξη και τη συναισθηματική μας ευημερία. Οι κακίες είναι σαν ενέργεια που μας τρώει εσωτερικά. Δημιουργούν ένα συνεχές αίσθημα οργής και πικρίας και όσο περισσότερο τις κρατάμε, τόσο πιο δύσκολο γίνεται να βρούμε γαλήνη μέσα μας. Ουσιαστικά επιτρέπουμε σε άλλους, είτε πρόκειται για ένα άτομο είτε για μια κατάσταση, να διαχειρίζονται τη συναισθηματική μας κατάσταση. Αντίθετα, η απελευθέρωση από αυτές τις αρνητικές αισθήσεις μας δίνει τη δυνατότητα να ανακτήσουμε τη δύναμή μας και να είμαστε εμείς οι δημιουργοί της ευτυχίας μας, ο κυρίαρχος του νου. Για να απελευθερωθείτε από τις κακίες, μπορείτε να ξεκινήσετε μέσω της διαδικασίας της συγχώρεσης. Η συγχώρεση δεν σημαίνει ότι ξεχνάτε ή ότι επιτρέπετε την απαράδεκτη συμπεριφορά. Αντιθέτως, η αναγνώριση ότι κρατώντας κακία δεν είναι προς το συμφέρον σας. Μπορείτε επίσης να αφιερώσετε χρόνο για να ανταγωνιστείτε αυτές τις σκέψεις με θετικές αναμνήσεις ή πράξεις ευγνωμοσύνης προς τον εαυτό σας πρώτα και μετά στους άλλους. Η πρακτική της ενσυνειδητότητας μπορεί να σας βοηθήσει να παρατηρήσετε ότι οι κακίες αρχίζουν να αναδύονται, επιτρέποντάς σας να τις αναγνωρίσετε και να τις απελευθερώσετε. Με την επίγνωση της στιγμής μπορείτε να επιλέξετε να απελευθερώσετε αυτές τις αρνητικές σκέψεις και να εστιάσετε σε αυτό που σας φέρνει χαρά και γαλήνη. 3. Σταματήστε να συγκρίνετε τον εαυτό σας με άλλους. Η σύγκριση του εαυτού μας με άλλους είναι μια κοινή παγίδα που μπορεί να προκαλέσει συναισθήματα ανασφάλειας, δυσαρέσκειας και αυτοαμφισβήτησης. Ζώντας λοιπόν σε μια εποχή όπου οι κοινωνικές πλατφόρμες προβάλλουν συνεχώς τις τέλειες στιγμές των άλλων, είναι εύκολο να παρασυρθούμε και να πιστέψουμε ότι δεν είμαστε αρκετοί ή ότι η ζωή μας δεν έχει την ίδια αξία. Αυτή η συνήθεια μπορεί να είναι εξαιρετικά επιβλαβής, γιατί ενδέχεται να μειώνει την αυτοεκτίμησή μας και να μας απομακρύνει από την εσωτερική μας επιτυχία. Έχεις πετύχει ήδη πάρα πολλά, απλά δεν τα έχεις δει. Όταν εστιάζουμε στις επιτυχίες και τα κατορθώματα των άλλων, συχνά ξεχνάμε τις δικές μας μοναδικές ικανότητες, ταλέντα και επιτεύγματα. Κάθε άνθρωπος έχει τη δική του διαδρομή, τους δικούς του αγώνες και τις δικές του νίκες. Αντί να συγκρίνετε τον εαυτό σας με άλλους, είναι πιο παραγωγικό να εστιάσετε στην προσωπική σας ανάπτυξη και στα επιτεύγματά σας που είναι πάρα πολλά. Θέστε στόχους που αντανακλούν τις δικές σας επιθυμίες και τις αξίες πάνω απ' όλα και γιορτάστε κάθε μικρή πρόοδο που κάνετε. Και τώρα δες τις επιτυχίες. Αλήθεια, γιορτάζεις τις επιτυχίες όμως, είτε μικρές είτε μεγάλες ή απλά τις περνάς απαρατήρητες. Γιορτάζεις που ξυπνάς κάθε πρωί, την τεράστια αυτή επιτυχία. Αν περνάνε όλα αυτά παρατήρητα, μόλις κατάλαβες γιατί δεν απολαμβάνεις τις επιτυχίες της ζωής σου. Κατά τη διάρκεια αυτής της διαδικασίας να θυμάστε ότι η σύγκριση μπορεί να είναι εξαιρετικά υποκειμενική. Αυτό που φαίνεται σαν επιτυχία στους άλλους μπορεί να μην έχει την ίδια αξία για εσάς ή την ίδια δυναμική για εσάς. Η πρακτική της ευγνωμοσύνης μπορεί επίσης να είναι χρήσιμη. Γιατί? Γιατί αν αφιερώσεις χρόνο καθημερινά και αναγνωρίσεις και εκτιμήσεις όλα όσα έχεις πετύχει προσωπικά, αλλά και δεις και τα θετικά στοιχεία της ζωής σου, τότε θα καταλάβεις την αξία σου πάνω σε αυτή τη γη και σε αυτή τη ζωή, σε αυτό το δώρο της ζωής. Αυτή η συνειδητή προσπάθεια θα σε βοηθήσει να εστιάσεις στις δικές σου ευλογίες, μειώνοντας έτσι την επιθυμία να συγκρίνεσαι συνέχεια με τους άλλους. Μέσα από αυτή τη διαδικασία αυτοαξιολόγησης,
και της ευγνωμοσύνης, μπορείτε να αναπτύξετε μία πιο υγιή αντίληψη για τον εαυτό σας και τη θέση σας στον κόσμο, φτάνοντας έτσι σε μεγαλύτερη εσωτερική γαλήνη. 4. Σταματήστε να λέτε ναι σε όλα. Η ανάγκη να ευχαριστούμε τους άλλους και να λέμε ναι, ναι, σε κάθε αίτημα ή πρόταση είναι μια συνήθεια που πολλές φορές μπορεί να προκύψει από την επιθυμία να γίνουμε αποδεκτοί ή να αποφύγουμε τις συγκρούσεις. Ωστόσο, αυτή η προσέγγιση συχνά έχει ως αποτέλεσμα να νιώθουμε υπερφορτωμένοι και αγχωμένοι, καθώς παραμελούμε τις δικές μας ανάγκες και επιθυμίες. Όταν λέμε ναι σε όλα, ρισκάρουμε τη χαρά και την ευημερία μας, καθώς επιτρέπουμε στους άλλους να επηρεάζουν περισσότερο τη δική μας ζωή. Νομίζω είναι πάρα πολύ απλό. Αυτή η απουσία ορίων, γιατί δεν μπαίνουν όρια, μπορεί να οδηγήσει σε εξάντληση και συναισθηματική φθορά, καθιστώντας δύσκολη την επίτευξη της εσωτερικής γαλήνης. Είναι πολύ σημαντικό να αντιληφθούμε ότι το να λέμε όχι δεν σημαίνει να είμαστε αγενείς ή ότι απορρίπτουμε τους άλλους, ακόμα και τους δικούς μας ανθρώπους. Αντίθετα, είναι μια πράξη αυτοφροντίδας και σεβασμού προς τον εαυτό μας πάνω απ' όλα, θέτοντας έτσι όρια, φροντίζοντας τις δικές μας ανάγκες και μπορούμε να παρέχουμε πιο ποιοτική υποστήριξη στους άλλους όταν πραγματικά το επιθυμούμε. Αυτό κιόλας είναι και αγάπη. Και αυτό αγάπη, αλλά να μπορώ να δίνω και αγάπη. Για να ξεκινήσετε αυτή τη διαδικασία, μπορείτε να ασκήσετε την προσοχή σας στις εσωτερικές σας αντιδράσεις. Όταν σας ζητείτε κάτι, αναρωτηθείτε αν αυτό που σας ζητείτε είναι συμβατό με τις αξίες σας και τους στόχους σας. Μην βιάζεστε να απαντήσετε. Δώστε στον εαυτό σας χρόνο να σκεφτεί και να αξιολογήσει τη δήλωση ή την πρόταση που σας θέτει ο άλλος. Μια χρήσιμη πρακτική είναι η χρήση φιλοφρονήσεων για να εκφράσετε την απάντησή σας. Π.χ. εκτιμώ την πρότασή σου, αλλά αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να το κάνω. Και πρέπει να νιώθεις και ok με αυτό, ok με τον εαυτό σου και να το γιορτάσεις. Με τον καιρό θα αρχίσετε να νιώθετε πιο άνετα με την ιδέα να λέτε όχι και θα δομήσετε μια ζωή που εμπεριέχει περισσότερη εσωτερική γαλήνη και ισορροπία. 5. Σταματήστε να αναζητάτε εξωτερική αποδοχή. Η ανάγκη για εξωτερική αποδοχή είναι μια κοινή ανθρώπινη εμπειρία. Όμως η εξάρτηση από αυτή μπορεί να μας απομακρύνει από την πραγματική μας ευτυχία και την εσωτερική μας γαλήνη. Όταν ψάχνουμε συνεχώς την επιβεβαίωση από τους άλλους, είτε μέσω των κοινωνικών μέσων, φίλων ή συνεργατών, είμαστε επιρρεπείς σε συναισθήματα ανασφάλειας και μια αίσθηση ανικανοποίησης με τον εαυτό μας. Η εξωτερική αποδοχή μπορεί να μας κάνει να αισθανόμαστε προσωρινά καλά, αλλά δεν είναι βιώσιμη πηγή ευτυχίας. Συχνά οι απόψεις των άλλων είναι υποκειμενικές και μπορεί να αλλάζουν, γεγονός που σημαίνει ότι η αυτοεκτίμησή μας μπορεί να επηρεαστεί από αυτές. Αν περιμένουμε ότι οι άλλοι θα μας επιβεβαιώνουν, χάνουμε την ευκαιρία να αναπτύξουμε την αυτοεκτίμησή μας μέσα από την εσωτερική μας φωνή και τις αξίες μας. Για να απελευθερωθείτε από αυτήν την ανάγκη, είναι σημαντικό να εστιάσετε στην αυτοαποδοχή, με αυτοαγάπη. Αναγνωρίστε και αποδεχτείτε τις δικές σας δυνάμεις, αδυναμίες και την μοναδικότητα του εαυτού σας. Όταν κατανοήσετε και αποδεχτείτε τον εαυτό σας όπως είναι, θα αντιληφθείτε ότι δεν χρειάζεστε την επιβεβαίωση των άλλων για να νιώσετε άξιοι ή ικανοί. Η καθημερινή πρακτική της αυτογνωσίας μπορεί να βοηθήσει σε αυτή τη διαδικασία. Καταγράψτε τις σκέψεις σας και τις συναισθηματικές σας αντιδράσεις σε διάφορες καταστάσεις.
Μέσα από αυτήν την ενδοσκόπηση θα μπορέσετε να εντοπίσετε τις περιοχές όπου αναζητάτε υπερβολικά αποδοχή και να εργαστείτε για να αντικαταστήσετε αυτή τη συμπεριφορά με αυτοαποδοχή. Επιπλέον, οι θετικές δηλώσεις και η πρακτική της ευγνωμοσύνης μπορούν να ενισχύσουν την αυτοεκτίμησή σας. Μπορείτε να επαναλάβετε καθημερινά φράσεις που ενδυναμώνουν την αυτοπεποίθησή σας και θυμηθείτε καθημερινά ότι εκτιμάτε τον εαυτό σας. Αλλά χρειάζεται να γίνεται αυτή η φράση σε κάθε δράση. Δεν αρκεί να το δηλώνω. Με την πάροδο του χρόνου θα ανακαλύψετε ότι η εσωτερική σας γαλήνη προέρχεται από το να είστε πιστοί στον εαυτό σας και όχι από την ανάγκη να έχετε την αποδοχή των άλλων. 6. Σταματήστε να ταξιδεύετε στο παρελθόν και στο μέλλον. Η τάση να αναλογιζόμαστε το παρελθόν ή να ανησυχούμε για το μέλλον είναι συχνή και επηρεάζει την ψυχική μας ηρεμία. Ναι, μπορούμε να είμαστε μόνο στο παρόν. Συχνά μπορεί να επικεντρωνόμαστε στα λάθη του παρελθόντος ή να ανησυχούμε για πιθανά σενάρια του μέλλοντος, γεγονός που δημιουργεί άγχος, δυσφορία και απογοήτευση. Μόνοι μας το δημιουργούμε. Το ταξίδι στο παρελθόν μπορεί να μας κάνει να νιώθουμε τύψεις ή απογοήτευση και να παραμένουμε κολλημένοι σε καταστάσεις που δεν μπορούμε να αλλάξουμε. Από την άλλη, το να ανησυχούμε για το μέλλον μπορεί να μας δημιουργήσει άγχος και ανασφάλεια για πράγματα που πιθανότατα δεν θα συμβούν ποτέ ή βρίσκονται εκτός του κύκλου ελέγχου μας. Ο καλύτερος τρόπος για να απαλλαγείτε από αυτήν την αναστάτωση που γίνεται στο νου σας είναι να εστιάσετε στο εδώ και τώρα. Και αυτό, παιδιά, είναι real thing. Η πραγματική κατάσταση είναι η επίγνωση στο παρόν και αυτό θα σας βοηθήσει να παραμείνετε στην παρούσα στιγμή και να εκτιμήσετε το εδώ και τώρα όπως είναι. Οι τεχνικές όπως η αναπνοή, ο διαλογισμός ή το Tai Chi μπορούν να σας βοηθήσουν να συνδεθείτε με το σώμα σας και να μειώσετε τις αποσπάσεις που σχετίζονται με το παρελθόν και το μέλλον. Μία χρήσιμη στρατηγική είναι να ενσωματώσετε την συνειδητή παρατήρηση στην καθημερινότητά σας. Ανάπνεε αργά. Αυτό σημαίνει να είστε παρόντες στην καθημερινότητά σας παρατηρώντας τη γεύση του φαγητού, τους ήχους γύρω σας ή τα συναισθήματα που έρχονται αλλά χωρίς κρίση. Μέσα από αυτή τη διαδικασία θα αναπτύξετε μια πιο υγιή σχέση με το χρόνο και θα μπορείτε να αξιολογήσετε τις καταστάσεις χωρίς να αφήνετε το παρελθόν ή το μέλλον να σας επηρεάζουν. Αυτή η αποδοχή και η ευγνωμοσύνη για το παρόν μπορούν επίσης να ενισχύσουν την αίσθηση της ευτυχίας και της γαλήνης. Αναγνωρίστε τα καλά στοιχεία της ζωής σας τώρα και εστιάστε σε αυτά τώρα, συνειδητοποιώντας ότι η ζωή συμβαίνει αυτή τη στιγμή και μόνο. Με αυτήν την αλλαγή προοπτικής θα μπορέσετε να απελευθερωθείτε από τα βάρη του παρελθόντος και τις ανησυχίες που έχετε για το μέλλον, βρίσκοντας έτσι μεγαλύτερη εσωτερική γαλήνη και πληρότητα. Και 7. Σταματήστε να είστε προσκολλημένοι στο εγώ σας. Η προσκόλληση στο εγώ μας μπορεί να είναι ένα από τα μεγαλύτερα εμπόδια στην εσωτερική γαλήνη και την πνευματικότητα. Όταν είμαστε υπερβολικά συνδεδεμένοι με την ταυτότητά μας, τις απόψεις μας και τις ανάγκες μας, κινδυνεύουμε να γίνουμε πηγή άγχους και δυσαρέσκειας. Η ταυτότητά μας γίνεται το κέντρο του κόσμου μας και κάθε απειλή ή πρόκληση μπορεί να μας φέρει σε κατάσταση στρες. Άλλωστε δεν υπάρχει ένας σταθερός χαρακτήρας ή ταυτότητα. Αυτή η προσκόλληση στο εγώ μας συχνά προκαλεί συγκρούσεις, καθώς μπορεί να μας κάνει υπερευαίσθητους στις κριτικές ή τις διαφορετικές απόψεις των άλλων. Επίσης, μας περιορίζει να βλέπουμε τις καταστάσεις με ένα πιο ανοιχτό και αντικειμενικό τρόπο, εστιάζοντας μόνο στις δικές μας ανάγκες και επιθυμίες. Για να απελευθερωθείτε
από αυτήν την προσκόλληση χρειάζεται να δημιουργήσετε χώρο για την ταπεινότητα και την αυτογνωσία. Ακολουθώντας τις παρακάτω πρακτικές, μπορείτε να αρχίσετε να κάνετε μια αποκόλληση από το εγώ σας. Στο νούμερο 1 είναι η αυτοπαρατήρηση. Ξεκινήστε να παρατηρείτε τις σκέψεις, τα συναισθήματα και τις αντιδράσεις σας χωρίς να κρίνετε. Αυτό θα σας βοηθήσει να αναγνωρίσετε πότε η σκέψη σας επηρεάζεται από το εγώ σας. Στο νούμερο 2 είναι η ανάπτυξη ενσυναίσθησης. Προσπαθήστε να κατανοήσετε βαθιά τις προοπτικές και τα συναισθήματα των άλλων. Όταν εστιάζετε στο να ακούτε ενεργά και να κατανοείτε τους άλλους, μειώνετε την προσκόλληση στο εγώ σας. Στο επόμενο κομμάτι είναι οι πρακτικές ταπεινότητας. Σκεφτείτε να συμμετάσχετε σε δραστηριότητες ή εθελοντισμό που σας βοηθούν να συνδεθείτε με άλλους και να ενισχύσετε την αίσθηση της κοινότητας. Διαλογισμός. Γι' αυτό θα κάνω ένα τεράστιο βίντεο, ένα αφιέρωμα. Όμως ο διαλογισμός για τώρα μπορεί να σας βοηθήσει να αποδεσμευτείτε από το εγώ σας καθώς βρίσκεται σε κατάσταση παρόρμησης προς τη συνειδητότητα. Μπορείτε να εστιάσετε στην αναπνοή σας και σε θετικές δηλώσεις που ενισχύουν την αποδοχή και την υπομονή που χρειάζεται να έχω στο ταξίδι. Και τέλος, στην συγκέντρωση στο εμείς. Προσπαθήστε να ενσωματώσετε την συλλογικότητα και την αλληλεγγύη στην καθημερινότητά σας. Επικεντρωθείτε σε στόχους και επιδιώξεις που ωφελούν όχι μόνο εσάς, αλλά και τους άλλους γύρω σας. Με την απελευθέρωση τώρα από την προσκόλληση στο εγώ σας, μπορείτε να αναπτύξετε μια βαθύτερη σύνδεση με τον εαυτό σας και τους γύρω σας, φέρνοντας περισσότερη γαλήνη και αυθεντικότητα στη ζωή σας. Καθώς εξερευνούμε τις πτυχές της ύπαρξής μας, ξεκινώντας από την αποδοχή στο παρόν και την απομάκρυνση από τις φυλακές του εγώ, ανακαλύπτουμε μια βαθιά αλήθεια. Ότι η πραγματική ευτυχία βρίσκεται μέσα μας. Όπως το να ζούμε στην παρούσα στιγμή, να απελευθερωνόμαστε από το παρελθόν, να βγαίνουμε από την κατάσταση να σκεφτόμαστε το μέλλον και να σταματήσουμε να είμαστε προσκολλημένοι στο εγώ μας δείχνουν το δρόμο προς την αλήθεια, την ορθή αλήθεια της ύπαρξής μας, την αληθινή φύση της ύπαρξης. Είναι ένας δρόμος που απαιτεί θάρρος, επιμονή, πειθαρχία και την προθυμία να αφήσουμε πίσω μας ό,τι μας βαραίνει, να σκοτώσουμε την κοσμοθεωρία μας. Διότι η εσωτερική γαλήνη δεν είναι απλώς ένας προορισμός, αλλά ένα ταξίδι που είναι ασταμάτητο. Και με την καθημερινή εξάσκηση και την ενασχόληση με αυτές τις αρχές μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα περιβάλλον ευημερίας και συνειδητότητας. Η πρακτική μας προσφέρει τη δυνατότητα να καλλιεργήσουμε την ευγνωμοσύνη και την καλοσύνη τόσο προς τον εαυτό μας όσο και στους άλλους γύρω από εμάς. Η εσωτερική γαλήνη είναι ο καρπός του δρόμου που επιλέγουμε με κάθε επιτυχία ή αποτυχία, πλησιάζουμε λίγο πιο κοντά στον αληθινό αυθεντικό εαυτό. Βρείτε με στο Instagram και στο Facebook που θα βρείτε στη λεζάντα που θα έχω τους συνδέσμους και να θυμάστε, αυτή είναι η πρόσκληση. Να ζήσουμε με επίγνωση, να αγαπήσουμε άφοβα και να ευγνωμονούμε για την κάθε στιγμή που μας δίνεται σε αυτόν τον κόσμο. Συνεχίστε το ταξίδι σας και επιτρέψτε στην εσωτερική γαλήνη να σας καθοδηγεί.